Σήμερα γιορτάζει η Αγία Μεγαλομάρτυσσα Κατερίνα, η πάνσοχος και νύφη του Χριστού. Ακούσαμε σε αυτό μεταξύ των άλλων ότι όσοι βαπτιστήκαμε με πίστη των Κύριων, όσο τήρα μας ενδευθήκαμε τον Χριστό. Η Αγία Κατερίνη ήταν μια ευγενής πλούσια νέα πρικισμένη, με σπάνια χαρίσματα, εξαιρετικός καλός, ασυνήθιστη ενθία και μεγάλη μόρφωση, ιδιαίτερα εντυπωσιακή για τον νεαρό της ηλικίας της. 18 μόλις ετών ήταν τότε σε ηλικία γάμου, αναζητούσε νέο εισάξιο με εκείνη. Όμως με τη βοήθεια ενός ασκητή βρήκε τον Υπείο Χριστό, ασυγκρίτως ανώτερο από κάθε άλλον άνθρωπον, αλλά και από την ίδια την εκλεκτή κόρη. Η Εκατερίνα μόλιστα είδε σε όραμα της Θεοτόκων και των Κύριων, ο οποίος της αποστρεφόταν για την ασχήμια της ψυχής της. Μετά όμως από την κατήχηση και τη συνειδητή προσέλευσή της στον Άγιο Βάπτισμα, σε παρόμοιο όραμα είπε ο Κύριος για εκείνη, «Να που λάμπει ολόκληρη όμορφη, πλούσια και λιθινά σοφή, τώρα τη δέχουμε ως πάναπνη νύμφη μου». Η Εκατερίνα αγάπησε τον Χριστό με όλες τις δυνάμεις της, ομολόγησε την πίστη της με παρησία ενώπιον του Αυτοκράτορα Μαξιμίνου, κατετρόφωσε σε δημόσια συζήτηση 50 ρήτορες από τους πιο ικανούς ολόκληρης αυτοκρατορίας, ελκύοντάς τους μάλιστα στην πίστη και τέλος, έπειτα από φρικτά βασανιστήρια μαρτύρησε με αποκεφαλισμό. Η Αγία Εκατερίνα ενδύθηκε τον Χριστό με το Άγιο Βάπτισμα και κατόπιν φύλαξε αμόλυντον τον κοιτώνα του βαπτίσματος. Όχι απλώς να πόρεσε τη χάρη που είχε λάβει κατά μυστήριο, αλλά και την πολλαπλασίασε. Με την προσεκτική ζωή της και τον έντονο αγώνα της κατόρθωσε πολύ σύντομα να φτάσει σε μέτρα πνευματικής θεριότητος. Η ύπαρξή της όλη πλέον ακτινοβολούσε τον Χριστό, τις αρετές της και το πνευματικό της κάρουσου. Η ζωή της όλη ήταν ο Χριστός, γι' αυτό και ευρύσαστε το μαρτύριο. Έσπευσε στον ουράνιο νηπίο της και εμείς λάβαμε τη χάρη του Αγίου Βαπτίσματος και εμείς ενδεχθήκαμε τον Χριστό κατά τη βάπτισή μας. Δεν τον ενδεχθήκαμε ως έναν απλό ένδυμα, εξηγεί ο Μέγας Φώτιος, αλλά η καρδιά μας πλημμύρισε από φως και η προσωπικότητά μας από την αγενιστική χάρη του. Με το Άγιο Βάπτισμα η αγάπη του Θεού μας άρπαξε από τα νύχια του διαβόλου, μας γλίτωσε από την άπισο της αιώνιας απώλειας, αποκατάστησε τη διεστραμμένη από το κακό ύπαρξή μας στον πρωτόκριστο κάλος. Είμαστε πλέον πρωτόμορφα παιδιά του Θεού, μέλη του σώματος του Χριστού, υποψήφοι κληρονόμοι της Βασιλείας των Ουρανών. Έχουμε τη δύναμη να νικήσουμε κατά κράτος την αμαρτία, να γίναμε Άγιοι Θεοί κατά χάρη. Τι σπουδαίο δώρο μας χάρισε ο Κύριος, η καρδιά και τα χείλη μας ας ξεκινήσουν από γνώμονα προξολογία. Η Αγία Εκατερίνη όπως και όλοι οι Άγιοι, με τη ζωή της και τις επιδόσεις μας αποκαλύπτει να σύμπη δωρεά. Είναι το Άγιο Βάπτισμα, αλλά και την δυνατότητα δίνει αυτό σε κάθε πιστό. Ήταν και εκείνη άνθρωπος όπως εμείς με σάρκα και οστά. Ένιωσε την αποστροφή του Κυρίου για τα ελαττώματά της. Έλαβε με αποφάσεις της και αρίστευσε με τη χάρη του Θεού. Η ζωή της είναι σωτήριος ένεχος αμέλειάς μας. Ας σταματήσουμε να λέμε, δεν μπορώ να νικήσω αυτό το πάθος, ή ο κόσμος ασκεί ακατανίκητη έτσι επάνω μου, ή δεν είμαι Άγιος, δεν είμαστε Άγιοι. Να γίνουμε, το οφείλουμε, το μπορούμε.
ας πάρουμε στα σοβαρά το ζήτημα της σωτηρίας μας, ας βαδίσουμε την οδό της αυταπαρνήσεως και του αγιασμού όπως η Αγία Εκατερίνη. Όλοι οι Ορθόδοξοι πιστοί ενδεθήκαμε με τον Χριστό τη μεγάλη εκείνη ημέρα της ζωής μας, την ημέρα του βαπτίσεώς μας, βγήκαμε από την Αγία Κολυμπήθρα ολοκότηνη, λουσμένη και ανακαινισμένη από τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Και αν κάποιος έπειτα δεν πρόσεξε και άνοιξε την καρδιά του στην αμαρτία, τη σφραγίδα του Αγίου Βαπτίσματος δεν έχει χαθεί. Είναι θαμένη κάτω από τον βόβορο των αιμαρτιών του και είναι δυνατό και του ιερού μυστηρίου της μετάνοιας να ξαναλάμψει στην πρώτη ωραιότητά της. Είναι δυνατόν και με τις πρεσβείες της Αγίας Εκατερίνης θα ξαναδεθούμε τον Χριστό, θα θυμηθούμε κατά δυνάμει μας το παράδειγμά της. Δεν μας χωρίζουν από αυτό 17 αιώνες, αλλά μόνο μια λέξη, η απόφαση.